job's a joke, you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought down to your knees. That I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you Γεια! I'll be there for you 'cause you're there for me too. Κώστα, συγχαρητήρια για το πτυχίο σου. Καλή σταδιοδρομία. Σαν τη μάνα μου κάνει στην αντίστοιχη περίπτωση που φαντάζομαι απλά. Σου εύχομαι τώρα με ένα καλό κορίτσι. Και καλούς απογόνους. Καλούς απογόνους και το γάμο σου τώρα. Καλά, ξέρεις τι, αυτά θα πάνε στο βίντεο. Αυτό το κρασί το πίνω στη δικιά σου. Μου το έχει κεράσει η Ελένη, η οποία δεν μπορεί να είναι στην αρχομοσίαση. Και πίνουμε όλοι μας να έχουμε κερακί. Έχουμε ποικιλία. Σε κλετάμε ποικιλία. Και σε περιμένουμε να έρθεις στην Αθήνα να σε βγάλουμε έξω να μας κεράσεις. Λίγο ευχή σου κάτι στον Κώστα παίρνει το πτυχίο του. Δεν είναι το λογικό να πω στην υγεία σου γιατί δεν έχω. Ούτε λεφτά δεν έχω, τίποτα δεν έχω. Ελπίζω αυτό να αποκτήσει με το πτυχίο που θα πάρει. Ελευθερία. Ναι. Ευχή σου κάτι στον Κώστα που παίρνει το πτυχίο του. Λοιπόν, φίλε Κώστα της Ελένης. Θέλω να σου πω συγχαρητήρια. Σε καλή μεριά μου θα καταλάβω ότι θα το πεις το πτυχίο. Τι άλλο να σου πω. Να σου πω ότι ελπίζω να γίνεις σπουδαίος και τρανός προγραμματιστής. Σοβαρά πράγματα λέω. Ξέρω τι λέω. Και τώρα δεν ξέρω, δεν έχω πολύ έμπνευση. Μπορεί πιο μετά να σου πω κάτι καλύτερο. Συγχαρητήρια όμως. Στην υγειά σου. Να μιλήσω? Ναι. Γεια σου Κώστα. Εγώ είμαι η Ελένη, χάρηκα. Μπράβο που θα πάρεις στοιχείο στα αυτοχρονιατρική. Εγώ δεν θα πάρω στα αυτοχρόνια του φυσικού στοιχείο. Δεν πειράζει όμως. Αυτά. Τι γιατρός θα γίνεις, θα μας πει. Μικροβιολόγος θα Μικροβιολόγος θα γίνεις, ωραία. Εντάξει. Γιάννη, ευχή σου κάτι στον Κώστα που θα γίνει μεγάλος και τρανός γιατρός. Τι είναι ιατρός θα γίνει? Όχι, θα γίνει μικροβιολόγος. Μικροβιολόγος. Λοιπόν, Κωστάκη Πεχταρά, με το καλό το πτυχίο τώρα που το παίρνεις, καλή σταδιοδρομία και στην υγειά σου, να είσαι καλά και πάντα, όχι φακελάκια. Τάσο, Έλα. τι έχεις να ευχηθείς στον Κώστα που παίρνει πτυχίο ιατρικής? Να μην συναντηθούμε ποτέ. Λοιπόν, πέρα από αυτές τις αηδίες θέλω να σου ευχηθώ να διατηρείς αγνή και άσπηλη την τέχνη σου, να ακολουθήσεις πιστά τον όρκο του Ιπποκράτη, να γίνεις ένας φοβερός γιατρός, να μας αγαπάς. Σήμερα που γιορτάζουμε, τι θέλω να σου κάνω, πόνεσανε τα πόδια μου από το πρωί να ψάχνω, τα μαγαζιά τα κοίτα, μα τίποτα δεν βρίσκω. Γι' αυτό ήρθω κατέληξα σ' αυτό με το δίσκο. Με αγάπη από μένα, ναι για σένα, ναι. Με αγάπη για ολόκληρη ζωή. Με αγάπη από μένα, ναι για σένα, ναι. Με αγάπη για ολόκληρη ζωή. Ήταν η Ελένη Αβραμίδου. Συγχαρητήρια, μπράβο, μπράβο, μπράβο! Σημασία έχει, τα έχει κάτω μέσα.